Λοιπόν, εδώ έχουμε 2 τοστάκια με κοτόπουλο. Πετάμε μία ομελετίτσα πάνω. Λοιπόν, έλα. Αυτό είναι καυτερή, τυροκαυτερή. Ωραία. Και πάνω από αυτό βασικά θα βάλουμε την ομελέτα. Τέλεια. Το ίδιο και στο άλλο τυροκαυτερή με πράσινη καυτερή πιπεριά. Αυτό το ζουροβαλάκι εδώ γιατί δεν... Έλα. Ωραία. Καταπληκτικό, την ομελετίτσα από πάνω. Wow. Το κλείνουμε. Ένα θα το καταφέρω τώρα και το άλλο μετά από κάνα 3 ώρο, ναι. Πιστεύω. Είναι καταπληκτικό.